Αρχικά καλημέρα, δεύτερον, σήμερα είναι Παρασκευή, πήγα ή πια ένα καφέ στον κύριο Κώστα, αφού πήγα τη μικρή στο παιδικό, αχ, να το πιάστηκα το τώρα, έκανα, έμεινα μωρή. Λοιπόν, και τώρα ήρθα σε ένα κτηνιατρικό κέντρο και πήρα δύο κονσέρβες που ήθελε η μαμά μου για το σκύλο της, πώς λέγεται αυτή. Τέλος πάντων, αυτές εδώ. Δεν ξέρω αν μπορείς να καταλάβεις. Φίλε, θα σου πω. Πόσα γραμμάρια είναι? 156 γραμμάρια. Δεν ξέρω αν εστιάζει τώρα. Τέλος πάντων, και κάνει 3,70 ρε φίλε. Αν είναι δυνατόν. Όχι ότι θέλω να δείξω κάτι, απλά σου λέω πόσο έχουν ανέβει και αυτά, τέλος πάντων. Γιατί δεν τρώει ο Ιάσονας τίποτα. Και μας είπανε να του δώσουμε αυτές τις κονσέρβες να δούμε. Αυτά, απλά ήθελα να σε ενημερώσω. Σήμερα έχω να κάνω νύχια, στο είπα, δεν θυμάμαι, πες να στο είπα. Αυτά, τώρα θα πάρω τις κονσέρβες στη μαμά μου. Ήθελε να πάει ήδη, αλλά της λέω που έχω βγάλει αυτοκίνητο και είμαι ήδη έξω. Και ποιο λόγο να βγεις, της λέω. Κάτσε να φύγω, θα σου. Και από πού βγαίνουμε, είπαμε, πού είναι η έξοδος? Ναι, από εδώ μπαίνω και από εκεί βγαίνω, δεν έχω καταλάβει, τέλος πάντων. Και αυτά, για να πάω σπίτι, να απλώσω ένα πλυντήριο της μικρής. Δεν νομίζω ότι έχω να βάλω κάτι άλλο, ναι, αυτά. Λοιπόν, σε κλείνω, γιατί θα βγω στο κεντρικό τώρα, μάνα μου, και θα σε ανοίξω μετά. Λοιπόν, ήρθα σπίτι, με φαγουρίζει το αυτί μου τώρα. Να κάνω μπαμπά με έτσι λίγο τους δουλειές που είναι παντόφλες, ρε παιδιά. Ο σκύλος της μαμάς μου είναι πολύ σκατά. Γενικά. Τώρα θα τα κάνω όλα στο μπαμ. Και θα πάω κι εγώ να τη βοηθήσω. Τώρα θα πάει και ο Αρούτ. Να δούμε αν μπορέσει αυτός να καταφέρει και αυτά. Αυτά. Λοιπόν, την κουπέλα μου όλο κλαίσει. Σε αφήνω και θα σε ανοίξω μετά. Λοιπόν, είναι απόγευμα, ήρθα σπίτι, μικρή είναι στη μαμά μου. Πήγα για τα νύχια. Αυτά εδώ τα απλά έκανα, ένα γαλακτερό με στρασάκια, τίποτα άλλο. Πήγα στο μασούτι, πήρα ένα χαρτί κουζίνας. Θα στα δείξω πολύ γρήγορα, γιατί δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, είχα... Κάτσε να σου δείξω, γιατί θα πεις τι έβαλε αυτό στο ψυγείο. Ήταν να δώσω τη μικρή αυτό, αλλά δεν το ήθελε, οπότε το πήρα τώρα να το βάλω ψυγείο. Αρχικά γράφει αυτό. Ναι, γράφει. Λοιπόν, θα δείχνω στο μπαμ. Για να πάω να κάνω μπάνιο και να πάω από τη μαμά μου. Θα ξαναπάμε τον Ιάσονα στο γιατρό. Αυτά. Έλα ρε παιδί μου. Τζάκσον. Λοιπόν, είσαι πολύ χαζός ρε. Γιατί βγάζεις τα ριχτάρια ρε φίλε, τι πρόβλημα έχεις? Δεν ανοίγει σακούλα. Θα τη σκίσω. Σικτήρι. Λοιπόν, πήρα αυτά εδώ πέρα και πήρα... Έλα ρε, ποιανού είναι αυτά, εγώ τα άλλα πήρα. Πω... Λες, τι έγινε αυτά, πήρα άλλα και τους άλλα πήρα, τέλος πάντων. Αχ, πες μου ότι θα κλείσει η μπαταρία, να τρελαθώ, θα δείχνω γρήγορα. Αυτά εδώ πέρα τα είχε πάρα πολύ οικονομικά, μέχρι 2 ευρώ τα είχε, παραπάνω δεν τα είχε. Αυτά εδώ. Αυτά εδώ. Κίντερ να έχω. Όλα, όλα ήταν σε προσφορές πήρα. Αυτά εδώ το ψωμάκι. Αυτά εδώ. Τα νούντλες δεν τα έχω ξαναδεί, τα πήραν το δοκιμά. Θα τα κάνω το βράδυ να τα φάω. Σακουλάκια για τα τρόφιμα. Να τις σπαστικές αυτές τις σακουλές. Ένα πατατάκι για τον μπαμπά. Ένα αλουμινόχαρτο. Σαμπουάν για τη μικρή. Ω, καλά, πες μου. Θα κλείσει τώρα ρε φίλε, που θα πάρει κατάσταση, ένα γάλα,
Πήρα μια τετράδα μπύρες, είναι χωρίς αλκοόλ με λεμόνι, άμα το δεις, 0,0 με λεμόνι, τα, με πιο έτσι κανένα βράδυ. Πήρα φέτα, μου λέει πόσο, πιάνε αυτό το κομμάτι, του λέω μια χαρά, 360 γραμμάρια βγήκε. Δύο σακουλάκια με βρώμη για τον μπαμπά. Μία τυροσαλάτα που τους είπα ότι θα χυθεί. Μου λέγανε όχι, να μην στο βάλουμε σε σακουλάκι και εν τέλει πατήθηκε γιατί εγώ είμαι χαζή και το έβαλα τέρμα κάτω, τέλος πάντων. Λοιπόν, και πήρα 1,5 κιλό σχεδόν πανσέτες. Ορίστε, εδώ είναι. Και πήρα και 2 κιλά, βγήκε, μπούτι αρνί. Μου λέει ο κρεοπόλης από τώρα θα το πάρεις. Αυτό έκανε 23,60. Α, 2 κιλά και 195. Μου λέει ο κρεοπόλης από τώρα θα το πάρεις. Του λέω από τώρα θα το πάρω γιατί μετά θα το ανεβάσετε πάρα πολύ. Όχι, λέει δεν θα το ανεβάσουμε. Τι λες καλέ, του λέω και το πήρα. Σε κλείνω να βάλω το κινητό να φορτίσει, να συμμαζέψω, να κάνω μπάνιο, να πάω στη μαμά μου και θα τα πούμε. Αρχικά γεια, είναι η επόμενη μέρα. Βασικά δεν θυμάμαι πότε ξεκίνησα το βίντεο. Τι έχω γεμίσει κι άλλα σημάδια. Τέλος πάντων, λοιπόν, έτσι σαν τη σημαδεμένη θα σου πω ότι σήμερα είναι Σάββατο, ήρθα λίγο στα Pepco, έκανα μακαρόνια με κιμά, η μικρή είναι στη μαμά μου. Γενικώς δεν έχουμε και πολύ όρεξη με το σκύλο, πάμε έτσι συνέχεια σε κτηνιατρικές, κλινικές και τέτοια, τέλος πάντων. Πήρα στη μικρή αυτό εδώ πέρα. Λογικά βάζεις έτσι και καλά σε... σου πιάνει το χέρι. Έτσι ένα παιχνιδάκι ξέρω εγώ. Μία στέκα με αρκουδάκια. Κοκαλάκια με κουνελάκια. Και άλλα λαστιχάκια. Και άλλα λαστιχάκια. Μία πετσέτα για τον Τζάκσον. Έχω μία ρόζα έτσι ίδια. Πολύ ωραία είναι αυτή. Μαζεύει πάρα πολύ το νερό από το σκύλο, από το τρίχωμα, και πήρα τώρα και μια γκρι για τον Τζάκσον γιατί δεν έβρισκα. Στη μικρή αυτήν εδώ τη τσάντα έχει το πελουράκι μέσα. Αυτό το έδειξα το... Αυτό το έδειξα, ναι. Πήρα μια μπλουζίτσα με ένα κουνέλι. Ένα φορεματάκι, έτσι, ένα. Ρε εσύ μήπως δεν τις κάνω, ή έτσι θα μου φαίνεται τώρα. Εντάξει, άμα δεν την κάνει μπορούμε να το αλλάξουμε μετά. Βρε μεγάλο να δεν με πειράζει, μικρό να μην είναι. Εντάξει, άμα είναι μικρό, μικρό θα αλλάξουμε. Μικρό στο έτσι δεν θα είναι με τίποτα, αφού είναι τεράστιο, αλλά μην είναι κοντό εννοώ. Όχι κοντό δεν είναι. Δεν είναι. Αλλά να σου πω κάτι, νομίζω δεν είχε πιο μεγάλο νούμερο. Βασικά εγώ το πήρα 1,28 το φόρεμα, γιατί παλιά με είχε κράξει μία και μου λέει παίρνεις ό,τι να είναι στο παιδί και ας μην του κάνουν και ας είναι μεγάλα. Ναι, μεγάλα δεν έχω πρόβλημα να είναι. Και χαίστηκα κιόλας τι μου λες. Μικρό δεν θέλω να είναι. Το πήρα 1,28 σε ύψος. Για 7-8 χρόνων λέει, αλλά είναι στενές οι γραμμές. Αλλά δεν νομίζω ότι είχε και σε 1,34. Αλλά αυτό τώρα μπορώ από μέσα με ένα σορτσάκι από κάτω. Ναι, ναι. Και τελείωσε η υπόθεση. Έτσι λίγο δεν πρόκειται να πάει στο σχολείο με αυτό. Ναι. Κάτι άλλο. Τα νύχια μου τα έδειξα χθες, δεν θυμάμαι. Τα έδειξα. Δεν ξέρω. Τραβούσα χθες βίντεο. Δεν ξέρω. Και τις πήρα και αυτό εδώ πέρα. Φαίνεται, ναι. Με τα ζωάκια. Κάνει και ήχο. Να δείξω και τα δικά σου. Το είναι δικό σου. Πού είναι το σίδερο? Ποιο σίδερο? Το βγάλουμε. Το σίδερο ρε. Εντάξει, μετά το βγάλουμε. Όχι. Να. Ο Αρούτ μου πήρε δώρο αυτήν εδώ. Πήγα, άλλαξα το νούμερο εγώ. Το πήρα σε medium. Πού γράφει το νούμερο, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτή είναι εδώ τη footer. Μην σου πω και σε large την έπαιρνα, αλλά δεν ήταν πιο μακριά. Απλά μάλλον στο φάρδο αλλάζει.
Γιατί θέλω να είναι έτσι μακριές. Κάπως. Έχω φάει ένα κόλλημα με τα φαρδιά τα ρούχα, δεν ξέρω γιατί. Αφού πήρα τα κιλά. Ναι, ναι, κιλά. Να δείξω και τα δικά σου. Δείξε. Θα μου τα δώσεις. Φωνάει η μέση μου. Πήγαμε πριν, φάγαμε κιόλας. Στο chicken. Πήρα έναν κουβά. Πήρα και για τη Λόλα μία πετσετούλα. Δεν είχε ροζ, δεν πειράζει. Αυτό εντάξει, να μην το δείξουμε τώρα. Γιατί? Εντάξει, δείξε. Τώρα πήρε κάλτσες. Και άμα δεν είναι αντίτρες, δεν φοράει. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί ρε παιδί μου, είπα τόσο ψάρι κάλτσα. Πώς δεν το κάνει. Δεν είναι σαν και εμάς που φοράμε το παζάρ. Πόσο κάνανε οι κάλτσες? 9 ευρώ. Πόσο! 9 ευρώ. Τι πόσο! Τι πόσο! Τρία. Τρεις κάλτσες είναι, τέσσερις κάλτσες. Ρε με 9 ευρώ ξέρεις τι παίρνεις! Το δρόμο τέλειο. Και ένα μπουφάν. Δεν είναι μπουφάν, είναι ζακέτα. Μπουφάν αντιανεμικό είναι. Πόσο έκανε αυτό? Κάτσε να κάτσω. 55 ευρώ. Μάσκα. Αλήθεια. Ναι, ναι, γράφει. Ρε φίλε, τι είσαι, πας καλά. Αυτό εδώ, 28 ευρώ. Τι νούμερο το πήρες αυτό? Νομίζω, δεν ξέρω, δεν είδα. Απλά το είδα, έτσι το πήρα. Σμόλ το πήρες. Σμόλ είναι, εντάξει. 28 ευρώ. Αλλά είναι φαρδίγραμμα, οπότε... Ρε θα... Δεν έχει ελαστικότητα, αγόρι μου. Εντάξει, μια χαρά είναι. Βρε την κοιλιά σου, πού θα τη βάλεις? Ποιο κοιλιά ρε, έχω χάσει ρε. 8 κιλά, ποιο πάει. Ποιο κοιλιά ρε. Δεν έχω κοιλιά. Ταράκτηκε. Λοιπόν, σε κλείνω να δω άμα άνοιξε και η κλινική. Να πάμε να πάρουμε τον Ιάσονα, θα τον πάρουμε στο σπίτι, είναι με ορούς και με τέτοια. Τα δεν τον άσω, δεν θα το συζητήσουμε. Γενικώς πολύ τρέξουμε. Αυτά. Δεν το λέμε κακία, ενώ τον τρέχουμε πολύ τον σκύλο αυτό. Πάρε τη λάδα στην κουβέρτα. Ζακέτα. Τι είναι αυτό? Πετσέτα. Τι θες την απόδειξη? Όχι. Αν την δώσει τη μαμά μου, μήπως τη θέλει. Ναι, αλλά σε περίπτωση αν... Αλλά αφού είναι με τε... Όχι, άσχη, κράτα του. Καλά, σε κλείνω. Βασικά δεν θα σου δείξω τίποτα άλλο. Θα σε κλείσω και θα σου πω ότι αυτό ήταν το βίντεο. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο και φιλιά πολλά.